Λοιπόν, είμαστε στο δάσος των Χριστουγέννων. Είναι μια εκδήλωση που τα τελευταία χρόνια γίνεται ανελιπώς στην Ιερισσό. Κρατάει όλες τις γιορτές και σκοπό έχει βέβαια να διασκεδάσουν κυρίως τα παιδιά και να χαρούν αυτές τις μέρες, και είναι μια ευκαιρία να βρεθούν και οι μεγάλοι και να βγουν από τα σπίτια τους, να πούν τις ευχές τους και να δείξουμε ότι είμαστε μια κοινωνία ενωμένη και να στείλουμε και αυτό το μήνυμα στον υπόλοιπο κόσμο. Μια όμορφη χριστουγεννιάτικη γιορτή από τους πολιτιστικούς και γενικότερα τους συλλόγους και τους εθελοντές της Ιερισσού. Ευχές προς όλους για υγεία. Υγεία να έχουν, να είναι χαρούμενοι, να χαμογελαστεί και πρώτα και πάνω απ' όλα αυτός ο τόπος να βρει την ησυχία του, την ηρεμία του, να πάνε όλα καλά, ώστε κάθε χρόνος που έρχεται η Ιερισσός να ανεβαίνει και να γίνεται συνεχώς καλύτερη. Ξεκινάει σήμερα το δάσος των Χριστουγέννων στην Ιερισσό, μέσα σε πολύ ωραία εορταστική ατμόσφαιρα. Μικροί και μεγάλοι είναι εδώ για να χαρούν τα σπιτάκια, τις εκδηλώσεις, οι οποίες είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσες. Ο Δήμος όσο μπόρεσε βοήθησε αυτή την προσπάθεια, όπως κάθε χρονιά. Ευχόμαστε σε όλους χρόνια πολλά, με ευτυχία, με υγεία, με αγάπη για τον τόπο μας και για όλους τους Έλληνες. Θέλω πραγματικά να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου τους εθελοντές, που χωρίς τους οποίους δεν θα μπορούσε αυτή η προσπάθεια να είναι τόσο εντυπωσιακή, και θα έλεγα ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι που κρατάνε αυτόν τον θεσμό κάθε χρόνο, και μπράβο τους, και εμείς θα είμαστε κοντά τους ό,τι χρειαστεί. Κύριε Μάρκου, οργανώσατε και φέτος εσείς η ομάδα των εθελοντών την εκδήλωση αυτή, η οποία πόσα χρόνια διατηρείται? 6 χρόνια. Ξεκινήσαμε το δάσος των Χριστουγέννων, μία περίοδο που περνούσαμε πάρα πολύ δύσκολα με τον αγώνα που κάναμε, ξέρετε, για την εξόρυξη Χρυσού, και είχαμε πει εκείνη τη χρονιά να κάνουμε κάτι για να δώσουμε χαρά στον κόσμο. Αυτό συνεχίζεται 6 χρόνια τώρα. Νομίζω ότι είναι κάτι πάρα πολύ ωραίο στο χωριό, γιατί δίνουμε πολύ χαρά στα παιδιά, στα μικρά τα παιδιά και στα μεγάλα τα παιδιά. Θα κρατήσει το δάσος των Χριστουγέννων εκδηλώσεις 11 ημέρες. Σε αυτές τις ημέρες θα φιλοξενήσουμε 5 μουσικά σχήματα, θα έχουμε χορευτικά συγκροτήματα μοντέρνα και παραδοσιακά, τα βράδια θα έχουμε προσφορά ζεστές σούπες, κάστανα, τσιγαρίδες, όλα αυτά, και περιμένουμε τον κόσμο να έρθει να περάσουμε καλά.